Γεια σας, σας παρουσιάζω μια ιαπωνική τουαλέτα. Το βίντεο δεν γίνεται για διαφημιστικούς λόγους, αλλά για να εξοικειώσει ορισμένους πολίτες μας, συμπολίτες μας Έλληνες, με αυτό το προϊόν που δεν συνηθίζεται στην Ελλάδα. Οι Ιάπωνες ήταν οι πρώτοι που έχουν φέρει αυτό το προϊόν. Στην Ασία είναι αρκετά διαδεδομένο, όμως στην Ευρώπη δεν το συναντάμε πολύ συχνά. Και η Αμερική τώρα αρχίζει να το ανακαλύπτει και να το τοποθετεί σε διάφορα σπίτια. Να πούμε καταρχήν ότι αυτό το προϊόν είναι για θέμα υγιεινής. Δεν χρειάζεται να κουμπάμε με τα χέρια μας σημεία που υπάρχουν μικρόβια και μικροοργανισμοί. Ταυτόχρονα κάνουμε οικονομία σε χαρτί υγείας. Δεν χρειάζεται να χρησιμοποιούμε χαρτί υγείας, άρα προστατεύουμε το περιβάλλον. Και να ξεκινήσουμε με την εγκατάσταση της τουαλέτας. Έχω τοποθετήσει εδώ, βλέπουμε, ένα μικρό κανάλι και στη συνέχεια ένα πολύπριζο. Για να λειτουργήσει αυτό το καπάκι χρειάζεται ρεύμα και στη συνέχεια υπάρχουν κάποια εξαρτήματα που έρχονται μαζί με το καπάκι. Τη βάνα αυτή την τοποθετώ στο σωλήνα από το καζανάκι και ταυτόχρονα σε ένα μικρό σωλήνας φεύγει και τοποθετείται στο καπάκι, στο κουτάκι αυτό εδώ, όπου γεμίζει με νερό. Καταρχήν να πω ότι τα καπάκια κλείνουν με ομαλότητα και το πάνω αλλά και το κάτω. Επιπλέον διαθέτει κρυφό φωτισμό. Για να μην χάσει κανείς το δρόμο του. Το καπάκι είναι θερμενόμενο για τους ψυχρούς χειμώνες. Βλέπετε ότι έχω τοποθετήσει μια ζαλατίνα για να κάνουμε επίδειξη. Εδώ βρίσκονται όλα τα κουμπιά, τα οποία είναι στα κορεάτικα. Να τονίσω ότι το έχω προμηθευτεί από την Κορέα αυτό το προϊόν και όχι από την Ιαπωνία, διότι η τιμή του ήταν πολύ πιο οικονομική. Με το stop το πρώτο κουμπί σταματάμε οποιαδήποτε λειτουργία. Το δεύτερο κουμπί προορίζεται και για τους άντρες και για τις γυναίκες. Πατώντας το βγαίνει ένας μικρός σωλήνας ανοξείδωτος. Το σταματάω για να μπορείτε να μ' ακούτε. Όταν βγαίνει ήδη βγάζει νερό, επομένως ξεπλένεται πρώτα πριν αρχίσει να ρίχνει. Και όταν τοποθετείτε πάλι πίσω στην θέση του, ξανά ρίχνει νερό ώστε να ξεπλένετε. Να τονίσω ότι υπάρχουν μοντέλα που ρίχνουν αναμειγνύουν αέρα μαζί με το νερό, επομένως ισχυρίζονται ότι κάνουν πιο καλό καθαρισμό. Το δεύτερο κουμπί, το τρίτο κουμπί συγγνώμη, είναι για τις γυναίκες, για τα ιδιαίτερα σημεία των γυναικών. Βγαίνει ένας άλλος σωλήνας, το ξανασταματάω, ο οποίος πάλι ξεπλένεται και πλένεται όταν στην αρχή όταν ξεκινάει, ώστε να μην μολυθούμε, να μην μεταφέρουμε μικρόβια. Και θα πρέπει να τονίσω ότι η λειτουργία αυτή, δηλαδή αν πατήσουμε το καθαρισμό, αυτός έχει κάποια διάρκεια, μετά από αυτή τη διάρκεια σταματάει από μόνος του. Δεν θα συνεχίζει δηλαδή επαόριστα να σε καθαρίζει. Δεν χρειάζεται απαραίτητα δηλαδή να πατήσει κανείς το stop. Το τέταρτο κουμπί είναι το dry, δηλαδή το στέγνωμα, πατώντας το βγαίνει, αρχίζει να φυσάει αέρας ζεστός και στεγνώνει. Βλέπουμε ότι υπάρχει δυνατότητα να αυξομοιώσουμε την ένταση, τη θερμοκρασία κλπ. Εδώ ρυθμίζουμε τη θερμοκρασία του νερού, η οποία να ξέρουμε ότι για λόγους οικονομίας το νερό ζεστάνεται σιγά σιγά, επομένως δεν θα περιμένουμε άμεση ανταπόκριση θερμοκρασίας, θα πρέπει να περιμένουμε ίσως και 2 μέρες να φτάσει στην κατάλληλη θερμοκρασία. Το δίπλα κουμπί είναι για την αντίσταση του καπακιού, δηλαδή το καπάκι ζεσταίνεται επιπλέον και υπάρχει ένα κουμπί εδώ για οικονομία. Αυτό είναι όταν το πατάμε λειτουργεί πιο οικονομικά το καπάκι. Είναι το μοντέλο το USPA της UB 3800.
Αυτά τα λίγα. Όποιος έχει απορίες μπορεί να μου γράψει. Είμαι στη διάθεσή του. Θα το απαντήσω σύντομα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας.